Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε μια δροσερή καλοκαιρινή ελαφριά σαλάτα τύπου Caesars. Θα ξεκινήσω πρώτα από τα κρουτών, οπότε εδώ έχω 3 φέτες του toast. Με ένα μαχαίρι θα τις κόψω σε τετραγωνάκια. Έχω βάλει λαδόκολλα και τοποθετώ τα κρουτών μέσω ταψί. Ελαιόλαδο, αλάτι και προαιρετικά λίγο ρίγανη. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Πολύ ωραία και τα ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα για 10 λεπτά στους 180 βαθμούς. Όση ώρα περιμένουμε τα κρουτών, πάμε να συνεχίσουμε με το φιλέτο μας. Έχω ένα φιλέτο που το έχω κόψει στη μέση και θα αλατίσω πάρα πολύ καλά και από τις δύο πλευρές. Πιπεράκι πάλι και από τις δύο πλευρές. Και σε ένα τηγάνι θα ρίξω λίγο ελαιόλαδο. Θα ανοίξω την εστία μου σε χαμηλή ένταση. Και μαγειρεύουμε τα φιλέτα σε χαμηλή θερμοκρασία μέχρι να πάρουν ένα πάρα πολύ καλό χρώμα. Τελείωσαν και τα κουρτών, οπότε θα τα βγάλω. Θα τα αφήσω στην άκρη. Τα φιλέτα είναι έτοιμα. Συνεχίζω με τη σάλτσα, την οποία πιστεύω θα τη λατρέψετε. Είναι καλοκαιρινή δροσερή και είναι απλά top. Θα χρειαστώ ένα πολυκόφτη και θα ρίξω 150 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι 2% όλυμπος. Μία κουταλιά της σούπας μουστάρδα Dijon. 2 φιλέτα τζούγες ελαιόλαδο, 30 γραμμάρια τριμμένη παρμεζάνα, μία σκελίδα σκόρδο, λίγο πιπέρι, 2 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο, 2 κουταλιές σούπας στυμμένο λεμόνι και πολτοποιούμε πάρα πολύ καλά. Η σύσταση που θέλουμε είναι αυτή και τώρα πάμε να στήσουμε τη σαλάτα. Θα χρειαστώ ένα ξύλο κοπής, κόβω τα φιλέτα και σε ένα βαθύ πιάτο. Έχω πλύνει πολύ καλά ένα μαρούλι και θα το κόψω με τα χέρια. Με ένα κουτάλι θα ρίξω τη σάλτσα από πάνω. Συνεχίζω με τα κρουτών. Το φιλέτο κοτόπουλο. Και τέλος λίγο παρμεζάνα. Και η σαλάτα μας είναι έτοιμη. Απλά δεν έχω λόγια. Listen to me as I say, listen to me as I